Καλώς ήρθες στο πιο προχωρημένο κεφάλαιο σχετικά με την τέχνη του prompting ή αλλιώς του prompt engineering από ό,τι είδαμε. Αν τα προηγούμενα κεφάλαια σου έδειξαν πώς να χρησιμοποιείς τα prompts στο ChatGPT σωστά, εδώ θα μάθεις πώς να τα αξιοποιείς σαν πραγματικό επιχειρηματικό εργαλείο. Το Advanced Prompting μπορεί να σου δώσει στρατηγικό πλεονέκτημα αν ξέρεις πώς να το εφαρμόσεις σε πραγματικά σενάρια στην καθημερινή επιχειρηματική σου ζωή. Αν είσαι CEO, manager, επιχειρηματίας ή σύμβουλος, οι τεχνικές που θα μάθεις εδώ μπορούν να σου εξοικονομήσουν αμέτρητες ώρες, να βελτιώσουν πολύ τη λήψη αποφάσεων και να αυξήσουν την αποδοτικότητα της επιχείρησής σου ή του τομέα που είσαι υπεύθυνος. Το κεφάλαιο αυτό αποτελείται από 3 μαθήματα, με τις 3 πιο χρήσιμες τεχνικές advanced αλλά και πιο στρατηγικού prompting. Κάθε μάθημα αποτελείται από πραγματικά επιχειρηματικά σενάρια, όπου οι προχωρημένες τεχνικές όχι απλά εφαρμόζονται, αλλά αλλάζουν τα πάντα. Με αυτές τις τεχνικές και τα πραγματικά επιχειρηματικά σενάρια, το ChatGPT γίνεται ο πιο ισχυρός συνεργάτης σου. Αυτά θεωρούνται ότι είναι, πολύ πιο προχωρημένα επιχειρηματικά σενάρια, αλλά η λογική είναι η ίδια και είναι πολύ απλή. Όσο πιο σωστά ρωτάς, τόσο πιο πολύτιμες απαντήσεις λαμβάνεις. Για να καταλάβεις πόσο σημαντικό είναι αυτό το κεφάλαιο, θα σου πω τι μου συνέβη αρχές του 2025, πριν λίγο καιρό, όταν μία παρουσίαση απογειώθηκε με τη βοήθεια του AI. Αφορά ένα φίλο μου, CEO, που ετοίμαζε μια κρίσιμη παρουσίαση για τους μετόχους του. Παρότι ήταν έμπειρος, τα τελευταία χρόνια ένιωθε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ας πιάσω την ιστορία από την αρχή. Πριν λίγους μήνες, ένας φίλος μου CEO σε μια μεγάλη εταιρεία ετοιμαζόταν να παρουσιάσει τα ετήσια οικονομικά αποτελέσματα στο Διοικητικό Συμβούλιο αλλά και στους μετόχους. Εννοείται, δεν ήταν η πρώτη φορά που θα έκανε τέτοια παρουσίαση. Όμως μου εκμυστηρεύτηκε το εξής, πως τα τελευταία χρόνια ένιωθε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Οι παρουσιάσεις του δεν άγγιζαν το κοινό του. Οι αντιδράσεις ήταν πάντα ψυχρές, τα βλέμματα σκεπτικά και οι ερωτήσεις μετά την παρουσίαση καταιγιστικές. Τότε του πρότεινα να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να χρησιμοποιήσουμε προχωρημένες τεχνικές prompting. Ξεκινήσαμε δίνοντας στο ChatGPT ένα ξεκάθαρο προφίλ για το κοινό του, δηλαδή για τους μετόχους. Στη συνέχεια του ανεβάσαμε PDF και Word αρχεία με τα οικονομικά αποτελέσματα που θα παρουσίαζε. Όχι για να τα παρουσιάσει έτσι όπως είναι βγαλμένα από το ChatGPT, αλλά για να τα μεταφράσει το ChatGPT σε γλώσσα επιρροής, ανάλογα με τα ενδιαφέροντα του κάθε stakeholder. Και πριν ο φίλος μου ξεκινήσει να φτιάχνει την παρουσίαση, το ChatGPT του έκανε 5 στοχευμένες ερωτήσεις, αυτές που θα έκαναν οι μέτοχοι, σύμφωνα πάντα και με το προφίλ τους, έτσι ώστε να διαμορφώσει μία παρουσίαση πλήρως προσαρμοσμένη στο κοινό του. Το αποτέλεσμα, η αντίδραση του Συμβουλίου ήταν η πιο θετική των τελευταίων 5 ετών. Η συζήτηση κύλησε με ενθουσιασμό, όλοι αισθάνθηκαν ότι τους μίλησε στη γλώσσα τους και η εικόνα του φίλου μου, του CEO, ενισχύθηκε καθοριστικά. Από τότε κάθε παρουσίασή του έχει το ίδιο αποτέλεσμα και την ίδια επιρροή. Σε αυτό το κεφάλαιο θα δεις πώς ακριβώς χρησιμοποιούμε τις προχωρημένες τεχνικές prompting για επαγγελματικά σενάρια, όπως αυτού του φίλου μου, και θα καταλάβεις γιατί υπάρχουν prompts που μπορούν να επιστρέψουν απαντήσεις αξίας χιλιάδων ευρώ, αρκεί να γράφονται σωστά. Ας ξεκινήσουμε και να αξιοποιήσουμε το AI στο μέγιστο.